Η διαπλοκή αγγίζει και την νομική υπηρεσία. Η έρευνα κατέδειξε πιθανή διάπραξη ποινικών αδικημάτων. Θα οδηγηθεί στη φυλακή ο βοηθός Γενικός Εισαγγελέας? Παραπέουν οι θεσμοί του κράτους. Στις 12 σήμερα το μεσημέρι ο Γενικός Εισαγγελέας κ. Κώστας Κληρίδης ανακοίνωσε τα ευρήματα της έρευνας που διεξήγαγε ο ανεξάρτητος ποινικός ανακριτής Παναγιώτης Καλλής. Η εν λόγω έρευνα διετάχθηκε από το Γενικό Εισαγγελέα στις 13 Τρίτου 2015 βάσει τον ισχυρισμό περί δωροδοκίας του βοηθού Γενικού Εισαγγελέα που φέρεται να διατύπωσε η διοικήτρια της Κεντρικής Τράπεζας Χριστάλλα Γιορκάτση σε συνεδρία του Διοικητικού Συμβουλίου της Τράπεζας. Στη σημερινή ανακοίνωσή του ο Γενικός Εισαγγελέας ανέφερε: Είναι η τελική άποψη και κατάληξη του ποινικού ανακριτή ότι από το σύνολο του μαρτυρικού υλικού που έχει συλλέξει αποκαλύπτεται η διάπραξη από τον βοηθό Γενικό Εισαγγελέα του ποινικού αδικήματος του δικασμού δημόσιου λειτουργού κατά παράβαση του άρθρου 100α του ποινικού κώδικα κεφάλαιο 154 με τη λήψη του ωφελήματος της ερήμην ευνοϊκής δικαστικής απόφασης για χάριν ενέργειας κατά την εκτέλεση του λειτουργήματος του, αδίκημα το οποίο προβλέπει ποινή φυλάκισης μέχρι 7 χρόνια. Περαιτέρω, ο ανακριτής καταλήγει ότι αποκαλύπτεται και η διάπραξη του ποινικού αδικήματος της δωροληψίας κατά παράβαση του άρθρου 102 του ποινικού κώδικα για επίδειξη εύνοιας από δημόσιο λειτουργό, για το οποίο αδίκημα προβλέπεται ποινή φυλάκισης μέχρι 2 χρόνια. Άμεση ήταν η αντίδραση του βοηθού Γενικού Εισαγγελέα στην ανακοίνωση των ευρημάτων της έρευνας. Σε δημοσιογραφική διάσκεψη που συγκάλεσε, ανέφερε ότι ενημερώθηκε από τηλεοράσεως για το περιεχόμενο του πορίσματος από την ανακοίνωση του Γενικού Εισαγγελέα Κώστα Κληρίδη και ότι έχει καθήκον να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Αντεπιθύτεται ισχυριζόμενος καθαρή συνωμοσία εις βάρος του, πίσω από την οποία είναι άτομα που σχετίζονται με θέματα του οικονομικού εγκλήματος. Αναφέρει ότι δεν έχει γίνει αποδεκτός από το οικονομικό κατεστημένο της πρωτεύουσας, γιατί έχουν ενοχληθεί πολύ με τις ενέργειες που έχει κάνει σε σχέση με τη διερεύνηση των ζητημάτων της οικονομίας. Είμαι αναγκασμένος να προβώ σε αυτήν τη δημοσιογραφική διάσκεψη για να υπερασπιστώ στοιχειοδός τον εαυτό μου μπροστά σε μια καθαρή συνωμοσία, όπως θα εξηγήσω, με συμμετέχοντες που και πάλι θα προσπαθήσω να εξηγήσω και που έχει σχέση βέβαια από το ότι από την ημέρα του διορισμού μου μέχρι σήμερα ουδέποτε έχω γίνει δεχτός από το κοινωνικο-οικονομικό κατεστημένο συγκεκριμένα της πρωτεύουσας, αφού τα όσα έχω κάνει έχουν ενοχλήσει πάρα πολλούς στην εκτέλεση των καθηκόντων μου. Αντικρούοντας τις κατηγορίες για δικασμό και δωροληψία, αφού αναλύει λεπτομερώς το θέμα, αναφέρει ότι με τον ίδιο τρόπο μπορεί να κατηγορηθεί και ο Γενικός Εισαγγελέας ότι και η δική του συμπεριφορά στην υπόθεση Προβιτένσια υποδηλεί δικασμό. Αν αυτό υποδηλεί δικασμό, γιατί να μην υποδηλεί δικασμό για τον ίδιο τον Γενικό Εισαγγελέα που ανέστειλε αυτή την υπόθεση με ένα τηλεφώνημα? Καταλήγοντας, ο βοηθός Γενικός Εισαγγελέας ζητά τον ορισμό ποινικών ανακριτών για να κλητεύσουν όλους τους εμπλεκομένους συμπεριλαμβανομένου και του Γενικού Εισαγγελέα για να εξεταστεί σε βάθος η υπόθεση. Ζητά επίσης το άνοιγμα των τραπεζικών λογαριασμών όλων των εμπλεκομένων καθώς και των συγγενών. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας παρεμβαίνει ομολογώντας ότι αντιλαμβάνεται την απαγοήτευση και την ανασφάλεια που αισθάνονται οι πολίτες με τα όσα συμβαίνουν, εκφράζοντας την πρόθεσή του να διορίσει ποινικούς ανακριτές για να εξετάσουν τα όσα ελέγχθησαν από τον βοηθό Γενικό Εισαγγελέα. Η παρέμβαση αυτή του Προέδρου της Δημοκρατίας στον ανεξάρτητο θεσμό της νομικής υπηρεσίας προκαλεί την οργηλή αντίδραση του Γενικού Εισαγγελέα, ο οποίος χαρακτηρίζει ντροπή τη θέση του Προέδρου, θεωρώντας ότι συνδράμει τον κατηγορούμενο Ρίκο Ερωτοπούλου.